δεν είναι τίποτα τόσο σκοτεινό και συνωμοσιολογικό. Κοιτάξτε, η άποψή μου από τον Μάιο του 2010, με την υπογραφή του πρώτου μνημονίου, είναι ότι οι κυβερνήσεις Ελλάδας και Γερμανίας, μαζί και με τις υπόλοιπες, συνεπικρούμενες και οι υπόλοιπες, ουσιαστικά αποπροσανατόλισαν τις εθνικές βουλές, τη Βουλή στο Βερολίνο, την Ομοσπονδιακή και τη Βουλή των Ελλήνων, και βεβαίως τους ψηφοφόρους, ως εξής. Παρουσίασαν το μνημονιακό δάνειο στην Ελλάδα ως μία μορφή αλληλεγγύης απέναντι στη χιζαμαζόμενη Ελλάδα σε μια δύσκολη στιγμή της. Όταν στην ουσία αυτό που κάναν ήταν να μεταφέρουν τις ζημίες των γερμανικών ως επιτοπλίστων τραπεζών από τα λογιστικά βιβλία των γερμανικών τραπεζών στους ώμους του Γερμανού φορολογούμενου και ιδίως του Γερμανού εργαζόμενου, ο οποίος εδώ και 15 χρόνια βλέπει το βιωτικό του επίπεδο να μειώνεται. Λοιπόν. Και ότι αυτό ήταν το πρόκριμα για μία, αν θέλετε, σύγκρουση απίστευτα αρνητική μεταξύ του μέσου Έλληνα, τουλάχιστον στο φαντασιακό πλαίσιο, και του μέσου Γερμανού, ο μέσος Γερμανός να θεωρεί ότι φταίει ο μέσος Έλληνας και να θεωρεί ότι τον χρηματοδοτεί, και ο μέσος Έλληνας να θεωρεί ότι ο μέσος Γερμανός προσπαθεί να τον πνίξει. Το αποτέλεσμα είναι ότι οι δύο περήφανοι λαοί βρίσκονται σε σύγκρουση μεταξύ τους, επειδή έχουν παραπλανηθεί και οι δύο από τις κυβερνήσεις, και τη δική μας και τη δική τους. Το είπατε πρόσφατα και σε ομιλία σας στη Μελβούρνη, οι Γερμανοί μισούν τους Έλληνες. Έχω την αίσθηση ότι το BBC σας έχει κόψει τον αέρα. Εμείς δεν πρόκειται να το κάνουμε. Θέλω να πάμε σε διαφημίσεις, να συζητήσουμε και για το BBC και για τον Max Kaiser και για το τι πρόκειται να συμβεί από εδώ και πέρα. Μαζί με άλλα πολλά. Θα επανέλθουμε, κυρίες και κύριοι, με τον Γιάννη Βαρουφάκη σε λίγα δευτερόλεπτα.